και τη Δυτική Ασία Ισραήλ. Μια σφοδρή καταιγίδα σάρωσε τη χώρα και κατέλαβε τη Δυτική Όχθη, φέρνοντας έντονες βροχοπτώσεις και πλημμύρες στο Ισραήλ. Κάτι συγκλονιστικό εκτιλήσεται στην Ιερουσαλήμ και άνθρωποι σε όλο τον κόσμο προσεύχονται. Μετά από μια καταιγίδα ρεκόρ που σάρωσε το Ισραήλ, η ιερή πόλη πλημμύρισε, συγκλονίστηκε και ήταν παράξενα σιωπηλή. Έπειτα ήρθαν οι αναφορές που κανείς δεν περίμενε. Αρχαίες πέτρες στο δυτικό τείχος φαίνονται να κλαίνε. Ο ουρανός αλλάζει χρώμα πάνω από την παλιά πόλη και μάρτυρες περιγράφουν μια βαρύτητα που δεν μπορούσαν να εξηγήσουν. Είναι αυτό μόνο καιρός, ιστορία και σύμπτωση, ή μήπως η Ιερουσαλήμ γίνεται ένα προειδοποιητικό σημάδι μπροστά στα μάτια μας. Μείνετε με αυτήν την ιστορία μέχρι το τέλος, επειδή κάθε λεπτομέρεια φαίνεται να παραπέμπει στις γραφές. Πριν ξεκινήσουμε, κάντε like σε αυτό το βίντεο, σχολιάστε τις σκέψεις σας, εγγραφείτε στο κανάλι και τώρα ας ξεκινήσουμε. Η Χρυσή Πύλη στέκεται σφραγισμένη για αιώνες, σιωπηλή και ακίνητη απέναντι από το όρος των ελαιών, σαν κλειδωμένη πόρτα, περιμένοντας μια καθορισμένη ώρα. Για τους περισσότερους επισκέπτες μπορεί να μοιάζει με πέτρα ιστορία και παλιά αρχιτεκτονική. Αλλά για όσους γνωρίζουν τις γραφές, αυτή η πύλη φέρει ένα βάρος που είναι αδύνατο να αγνοηθεί. Δεν είναι απλώς μια είσοδος. Είναι ένα σημάδι. Είναι ένα ερώτημα χαραγμένο στο αρχαίο τείχος της Ιερουσαλήμ. Πότε θα μπει ο βασιλιάς? Η παράδοση λέει ότι η πύλη σφραγίστηκε κατά την Οθωμανική περίοδο επειδή οι ηγεμόνες φοβόντουσαν την αρχαία προσδοκία ότι ο Μεσσίας θα έμπαινε μια μέρα από αυτήν. Πίστευαν ότι η πέτρα μπορούσε να σταματήσει την προφητεία. Πίστευαν ότι ένα τείχος μπορούσε να καθυστερήσει το σχέδιο του Θεού. Αλλά πολύ πριν οποιαδήποτε αυτοκρατορία αγγίξει αυτήν την πύλη, το Ιεζεκίηλ 44:2 είχε ήδη δηλώσει: αυτή η πύλη θα κλείσει, επειδή ο Κύριος ο Θεός του Ισραήλ έχει εισέλθει από αυτήν. Και τώρα παράξενες αναφορές αρχίζουν να συσσωρεύονται γύρω από εκείνη την σφραγισμένη είσοδο. Οι προσκυνητές ισχυρίζονται ότι έχουν δει αχνό φως να πάλεται ανάμεσα στις παλιές πέτρες μετά τα μεσάνυχτα. Όχι φωτεινό σαν φωτιά, αλλά απαλό και χρυσό, που εμφανίζεται και εξαφανίζεται σαν να είναι κάτι ζωντανό πίσω από την πύλη. Άλλοι λένε ότι έχουν ακούσει έναν χαμηλό ήχο σαν τρομπέτα να αντυχεί κοντά στο ανατολικό τείχος, αν και δεν βρέθηκε κανένα όργανο ηχείο ή ανθρώπινη πηγή. Μερικοί μάρτυρες περιέγραψαν μικρές δονήσεις κάτω από τα πόδια τους που δεν επικεντρώνονταν σε ολόκληρη την πόλη, αλλά κοντά στην ίδια την πύλη. Στη συνέχεια ακολούθησε κάτι ακόμη πιο ανησυχητικό. Αρκετοί επισκέπτες φέρεται να παρατήρησαν λεπτές ρογμές που σχηματίζονταν κατά μήκος τμήματων πέτρας κοντά στην σφραγισμένη αψίδα. Όχι αρκετά φαρδιές για να σπάσουν την κατασκευή, αλλά αρκετά ορατές για να κάνουν τους ανθρώπους να σταματήσουν και να κοιτάξουν. Σκόνη έπεφτε από τις πάνω πέτρες, χωρίς αέρα. Τα πουλιά που πετούσαν γύρω από την πύλη ξαφνικά σκορπίστηκαν. Μια ομάδα πιστών είπε ότι ο αέρας έγινε βαρύς και ακίνητος, σαν ολόκληρη η περιοχή να κρατούσε την ανάσα της. Κάποιοι θα το εξηγήσουν φυσικά. Πίεση από παλιές πέτρες, μετατόπιση εδάφους, ηχοφώτα από κοντινά κτίρια, ή η συναισθηματική δύναμη του να στέκεσαι σε έναν από τα πιο ιερά μέρη της γης. Και η προσοχή είναι σοφή. Αλλά ακόμη και με κάθε εξήγηση, το ερώτημα παραμένει γιατί τώρα και γιατί εκεί. Η χρονογραμμή φαίνεται αδύνατο να αγνοηθεί από πολλούς πιστούς. Η Ιερουσαλήμ επανενώθηκε το 1967. Οι Ηνωμένες Πολιτείες αναγνώρισαν την Ιερουσαλήμ ως πρωτεύουσα του Ισραήλ το 2017. Τα τελευταία χρόνια η λατρεία ή συζητήσεις για τον ναό και η προφητική προσδοκία έχουν ενταθεί. Και τώρα οι αναφορές μιλούν για φως, ήχο, σεισμό, ρογμές και σιωπή κοντά στην ίδια την πύλη που συνδέεται με το όραμα του Ιεζεκίηλ. Ίσως η πύλη να είναι ακόμα κλειστή, επειδή η καθορισμένη στιγμή δεν έχει έρθει ακόμα. Ίσως η σιωπή να μην είναι κενότητα, αλλά αναμονή. Και αν το προφητικό ρολόι πραγματικά κινείται, τότε η σφραγισμένη πύλη μπορεί να μην είναι ένα μνημείο του παρελθόντος. Πριν η σφραγισμένη πύλη τραβήξει την προσοχή του κόσμου, η Ιερουσαλήμ είχε ήδη αρχίσει να τρέμει κάτω από μια άλλη πινακίδα. Ξεκίνησε με βροχή, αλλά όχι με συνηθισμένη βροχή. Μια ισχυρή καταιγίδα σάρωσε το Ισραήλ, φέρνοντας ρεκόρ βροχοπτώσεων. Πλημμύρες στις πόλεις, κλειστούς δρόμους και επίγουσες διασώσεις. Δρόμοι που μετέφεραν προσκυνητές προσευχές και την καθημερινή ζωή καλύφθηκαν ξαφνικά με ορμητικό νερό. Τα αυτοκίνητα σταμάτησαν. Οι οικογένειες παρακολουθούσαν από τα παράθυρα.
Σιρήνες αντιχούσαν ανάμεσα σε αρχαίους πέτρινους τοίχους, καθώς οι ομάδες διάσωσης κινούνταν μέσα στην ιερή πόλη, τραβώντας ανθρώπους από τον κίνδυνο και προειδοποιώντας τους άλλους να μείνουν μέσα. Για πολλούς έμοιαζε με μια σοβαρή καιρική καταστροφή. Οι μετεωρολόγοι μπορούσαν να επισημάνουν συστήματα καταιγίδων, έντονες βροχοπτώσεις, κακή αποστράγγιση και υπερφορτωμένους δρόμους. Αλλά στη συνέχεια η εστίαση μετατοπίστηκε από τα νερά της πλημμύρας στις πέτρες. Άρχισαν να διαδίδονται αναφορές ότι το δυτικό τείχος φαινόταν να κλαίει. Μάρτυρες ισχυρίστηκαν ότι είδαν λεπτά ρεύματα υγρασίας να τρέχουν κάτω από τις αρχαίες πέτρες σαν δάκρυα, ακόμα και αφού είχε σταματήσει η βροχή. Κάποιοι είπαν ότι δεν υπήρχε ενεργή βροχόπτωση εκείνη τη στιγμή. Άλλοι επέμειναν ότι ο αέρας ήταν ξηρός χωρίς προφανή πηγή νερού. Οι κάμερες φέρονται να κατέγραψαν την παράξενη κίνηση στον τοίχο και ξαφνικά η ερώτηση άλλαξε. Ήταν παγιδευμένο νερό της βροχής συμπίκνωση ή κάτι βαθύτερο? Η προσοχή είναι σημαντική. Οι αρχαίες πέτρες μπορούν να απορροφήσουν υγρασία. Το νερό μπορεί να κρυφτεί σε ρογμές και να εμφανιστεί αργότερα. Μπορεί να υπάρχει μια φυσική εξήγηση. Αλλά για τους πιστούς που στέκονται μπροστά στον πιο προσευχόμενο τοίχο στον κόσμο, η εικόνα ήταν αδύνατο να αγνοηθεί. Η Ιερουσαλήμ δεν ήταν μόνο πλημμυρισμένη, αλλά φαινόταν σαν να έκλαιγε. Και αυτή η εικόνα φτάνει κατευθείαν στις γραφές. Το κατά Λουκάν 19:41 λέει: «Και όταν πλησίασε, είδε την πόλη και έκλαψε για αυτήν». Ο Ιησούς έκλαψε για την Ιερουσαλήμ επειδή η πόλη δεν αναγνώρισε την ώρα της επίσκεψής της. Δεν είδε μόνο κτίρια και δρόμους, αλλά και καρδιές που δεν ήταν έτοιμες. Σχολιάστε παρακάτω. Πιστεύετε ότι ο Θεός προειδοποιεί τον κόσμο μέσω της Ιερουσαλήμ? Όταν τα νερά τελικά υποχώρησαν, η Ιερουσαλήμ δεν φαινόταν η ίδια. Καθώς οι εργάτες άρχισαν να καθαρίζουν τα συντρίμμια κοντά σε ένα από τα παλαιότερα τμήματα της πόλης, αναφορές λένε ότι παρατήρησαν ένα παράξενο πέτρινο περίγραμμα κάτω από τη λάσπη. Αρχικά φαινόταν να είναι μέρος ενός θαμμένου θεμελίου, αλλά καθώς αφαιρούνταν περισσότερο χώμα, το σχήμα γινόταν πιο ξεκάθαρο. Πέτρινες άκρες, σκαλιστές επιφάνειες και κάτι που έμοιαζε με υπόγειο θάλαμο κρυμμένο κάτω από το κατεστραμμένο έδαφος. Αρκετές διαδικτυακές αναφορές ισχυρίστηκαν ότι ομάδες ανασκαφών αποκάλυψαν αρχαία ξύλινα κυβότια ή κουτιά θησαυρού μέσα στον θαμμένο χώρο. Κάποιοι τα περιέγραψαν ως σκούρα δοχεία λεκιασμένα με νερό ενισχυμένα με μεταλλικές ταινίες. Άλλοι ισχυρίστηκαν ότι τα κυβότια περιείχαν θραύσματα χρυσών αντικειμένων παλιά νομίσματα, χαραγμένα κομμάτια ή βασιλικά σημάδια. Τίποτα από αυτά δεν έχει επιβεβαιωθεί επίσημα και χρειάζεται προσοχή. Η Ιερουσαλήμ είναι γεμάτη θρύλους, ερείπια και φήμες και δεν μπορεί κάθε ανακάλυψη να συνδεθεί με έναν βασιλιά. Αλλά και μόνο η πιθανότητα ήταν αρκετή για να σταματήσει ο κόσμος, επειδή το όνομα που ψιθυριζόταν ήταν Δαβίδ. Σύμφωνα με τις γραφές, ο Δαβίδ κατέλαβε την Ιερουσαλήμ και την έκανε βασιλική του πόλη. Το δεύτερο Σαμουήλ 5 αναφέρει ότι ο Δαβίδ πήρε το οχυρό της Σιών και από εκείνη τη στιγμή η Ιερουσαλήμ έγινε γνωστή ως η πόλη του Δαβίδ. Δεν ήταν μόνο πολιτική πρωτεύουσα, αλλά έγινε τόπος διαθήκης λατρείας, βασιλείας και προφητείας. Έτσι, αν αυτοί οι αναφερόμενοι θάλαμοι και τα σεντούκια με θησαυρούς είναι μόνο αρχαίοι χώροι αποθήκευσης, εξακολουθούν να υπενθυμίζουν στον κόσμο πόσο βαθιά κρύβεται η ιστορία της Ιερουσαλήμ. Αλλά αν έστω και ένα μέρος της ανακάλυψης φτάνει πίσω στην εποχή του Δαβίδ, τότε ο κατακλυσμός έκανε περισσότερα από το να αποκαλύψει πέτρα. Αποκάλυψε μια θαμμένη ανάμνηση της βασιλείας. Γι' αυτό αυτή η στιγμή μοιάζει τόσο δυνατή. Η καταιγίδα κατέστρεψε την επιφάνεια, αλλά κάτω από την καταστροφή η ιστορία φάνηκε να ανατέλει. 13 ήταν αυτή μόνο η αρχαιολογία, ήταν σύμπτωση. Ή μήπως η Ιερουσαλήμ αποκάλυπτε αυτό που ήταν κρυμμένο κάτω από τους δρόμους της για χιλιάδες χρόνια. Μια κόκκινη ομίχλη έπεφτε πάνω από την Ιερουσαλήμ σαν προειδοποίηση. Μέχρι το πρωί ο αέρας είχε γίνει πυκνός και πικρός. Οι άνθρωποι που έμπαιναν στους δρόμους το ένιωσαν αμέσως. Μια ξηρή γεύση στο στόμα, ένα κάψιμο στο λαιμό, μια παράξενη αίσθηση. Πίεση στο στήθος. Η πόλη ήταν ορατή, αλλά όχι καθαρή. Τα παλιά τείχη της πόλης έμοιαζαν να λάμπουν μέσα στην ομίχλη, οι χρυσές πέτρες τους βαμμένες με κοκκινοπό πορτοκαλί φως, σαν να κρυβόταν φωτιά πίσω από τον ουρανό. Ο θόλος του βράχου στεκόταν κάτω από αυτό το παράξενο χρώμα, αμυδρό και μεταλλικό λάμποντας μέσα από τη σκόνη, σαν κάτι που είχε φανεί σε όραμα. Ο ήλιος ήταν εκεί, αλλά εξασθενημένος. Το φως του δεν ζέστενε την πόλη. Απλώς έκανε τον αέρα να φαίνεται βαρύτερος.
Οι κάτοικοι κάλυπταν τα πρόσωπά τους. Οι τουρίστες επιβράδυναν. Οι καταστηματάρχες κοίταζαν ψηλά πριν ανοίξουν τις πόρτες τους, σαν να περίμεναν τον ουρανό να εξηγήσει τον εαυτό του. Τότε έφτασαν τα σύννεφα. Ήταν σκοτεινά πλατιά και αφύσικα ακίνητα. Ο άνεμος κινούνταν στους δρόμους από κάτω, σπρώχνοντας σκόνη στα παράθυρα και σέρνοντας χαλίκια στα πέτρινα μονοπάτια. Αλλά πάνω από την Ιερουσαλήμ, τμήματα του στρώματος νεφών σχεδόν δεν κινούνταν. Φαίνονταν κλειδωμένα στη θέση τους πάνω από την παλιά πόλη, κρεμασμένα σαν καπάκι πάνω από τα τείχη. Το δυτικό τείχος και το όρος του ναού. Η σιωπή από κάτω τους έμοιαζε αποπνικτική. Και μετά ήρθαν τα πουλιά. Μαύρα κοράκια και κοράκια άρχισαν να κυκλώνουν την πόλη σε αεκίνητα κύματα. Κινήθηκαν πάνω από το δυτικό τείχος, πάνω από τις στέγες, πάνω από τους λόφους και ξανά πίσω. Οι κραυγές τους διέσχιζαν τον βαρύ αέρα σαν προειδοποιητικοί συναγερμοί. Κάποια πετούσαν τόσο χαμηλά που οι άνθρωποι έσκυβαν, αλλά έκαναν κύκλους ψηλά πάνω από την χάλκινη ομίχλη, σχηματίζοντας σκοτεινούς δακτυλίους με φόντο τον παράξενο ουρανό. Κανείς δεν χρειαζόταν να πει πολλά. Η ατμόσφαιρα έλεγε αρκετά. Οι επιστήμονες θα μπορούσαν να επισημάνουν τη σκόνη της ερήμου, την υγρασία από τις καταιγίδες στη ρύπανση ή τον ασταθή αέρα. Ίσως είχαν δίκιο. Ίσως το παράξενο χρώμα να είχε μια φυσική εξήγηση. Ίσως τα πουλιά αντιδρούσαν στις αλλαγές πίεσης μετά την καταιγίδα. Αλλά στέκονταν εκεί, αναπνέοντας αυτόν τον ξηρό μεταλλικό αέρα, ενώ μαύρες φτερούγες πετούσαν πάνω από την Ιερουσαλήμ. Πολλοί άνθρωποι ένιωσαν κάτι βαθύτερο. Το κατά Λουκάν 21-25 λέει «Και θα υπάρξουν σημάδια στον ήλιο και στη σελήνη και στα αστέρια». Αυτή δεν ήταν απόδειξη του τέλους. Δεν ήταν λόγος πανικού, αλλά έμοιαζε με μια προειδοποίηση γραμμένη στους ουρανούς και η Ιερουσαλήμ στεκόταν ακριβώς από κάτω. Πριν προχωρήσουμε, παρακαλώ κάντε μας ένα like και μια εγγραφή για να μας υποστηρίξετε. Κάθε συνεισφορά βοηθάει. Ευχαριστούμε πολύ. Κάτω από τον χάλκινο ουρανό, ο κίνδυνος μετακινήθηκε από τους ουρανούς στη γη. Μετά από μέρες έντονων βροχοπτώσεων, το έδαφος κάτω από την Ιερουσαλήμ άρχισε να εξασθενεί. Στην αρχή υπήρχαν μόνο μικρές ρογμές κατά μήκος του πεζοδρομίου, λεπτές γραμμές που έκοβαν πέτρινα μονοπάτια και άκρες δρόμων. Οι άνθρωποι τις πατούσαν χωρίς να τις σκεφτούν πολύ, αλλά στη συνέχεια οι ρογμές φαρδίνουν. Το έδαφος λύγησε. Η γη που είχε μουλιάσει στο νερό μετακινήθηκε κάτω από την επιφάνεια. Και χωρίς προειδοποίηση τμήματα της πόλης άρχισαν να καταρρέουν. Μάρτυρες περιέγραψαν ξαφνικές τρύπες που άνοιξαν σε κατεστραμμένους δρόμους, καταπίνοντας κομμάτια πεζοδρομίου, σπασμένες πέτρες λάσπη και συντρίμμια που άφησε πίσω της η καταιγίδα. Σε ορισμένες περιοχές οι άκρες κατέρευσαν αργά κομμάτι-κομμάτι. Σε άλλες το έδαφος φαινόταν να υποχωρεί μόνο μιας, πέφτοντας σε σκοτεινά κενά κάτω από τον δρόμο. Ο ήχος ήταν τρομακτικός. Όχι έκρηξη, αλλά ένα βαθύ κροτάλισμα, σαν η ίδια η γη να άνοιγε από κάτω. Τα συνεργεία έκτακτης ανάγκης έσπευσαν και απέκλεισαν τις επικίνδυνες ζώνες. Η γραφειοκρατία απλωνόταν στους δρόμους. Οι κάτοικοι στέκονταν σε απόσταση, κοιτάζοντας τις τρύπες με φόβο στα μάτια τους. Κανείς δεν ήξερε πόσο βαθιά πήγαν. Κανείς δεν ήξερε αν το έδαφος γύρω τους ήταν ακόμα ασφαλές. Κάθε βήμα ξαφνικά έμοιαζε αβέβαιο. Οι επιστήμονες μπορεί να υποδεικνύουν μια φυσική αιτία. Μετά από έντονες βροχοπτώσεις, το νερό μπορεί να εισχωρήσει στο έδαφος, να χαλαρώσει το έδαφος, να αποδυναμώσει τα παλιά θεμέλια και να αποκαλύψει κρυφές κοιλότητες κάτω από την επιφάνεια. Η Ιερουσαλήμ είναι χτισμένη πάνω σε στρώματα ιστορίας, σειράγκων αρχαίων συστημάτων, αποστράγγισης θαμμένων τείχων και υπόγειων χώρων που άφησαν εποχή από γενιά σε γενιά. Όταν το νερό εισέρχεται σε αυτά τα κρυφά μέρη, η κατάρρευση μπορεί να συμβεί γρήγορα. Αλλά η Ιερουσαλήμ δεν είναι μια συνηθισμένη πόλη. Όταν το έδαφος ανοίγει εκεί, οι άνθρωποι δεν σκέφτονται μόνο τη γεωλογία. Σκέφτονται την κρίση, σκέφτονται την προειδοποίηση, σκέφτονται την τρομακτική στιγμή στους αριθμούς 16, όταν η γη άνοιξε κάτω από την κορά και εκείνους που επαναστάτησαν ενάντια στον Θεό. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάθε καταβόθρα είναι το ίδιο γεγονός. Δεν σημαίνει ότι πρέπει να επιβάλλουμε προφητεία σε κάθε σχισμή του δρόμου, αλλά η εικόνα είναι ακόμα ισχυρή. Η πόλη από πάνω πλημμύρισε. Ο ουρανός από πάνω είχε αλλάξει. Και τώρα το έδαφος από κάτω άνοιγε. Μήπως η Ιερουσαλήμ απλώς διαλυόταν κάτω από τη βροχή και τη διάβρωση? Ή μήπως η γη αποκάλυπτε κάτι βαθύτερο? Μια προειδοποίηση ότι τι κρύβεται κάτω από την επιφάνεια δεν μπορεί να μείνει κρυμμένο για πάντα. Η εκκλησία ήταν γεμάτη προσευχές όταν η πρώτη κραυγή έσπασε τη σιωπή. Οι άνθρωποι γύρισαν προς τα εμπρός και πάγωσαν. Ο σταυρός μέσα στην εκκλησία έλαμπε.
Στην αρχή έμοιαζε με ένα μικρό φως που άγγιζε το ξύλο. Έπειτα έγινε πιο φωτεινός, πιο ζεστός, πιο δυνατός. Μέσα σε λίγα λεπτά, μάρτυρες είπαν ότι φλόγες εμφανίστηκαν γύρω από τον Σταυρό, ενώ οι άνθρωποι εξακολουθούσαν να προσεύχονται. Όχι το βωμό, όχι τα τείχη ο Σταυρός. Μερικοί πιστοί έκαναν πίσω από φόβο. Άλλοι έπεσαν στα γόνατα. Η φωτιά φάνηκε να τυλίγεται γύρω από τον Σταυρό, αλλά ο Σταυρός δεν έπεσε. Δεν κατέρευσε σε στάχτη. Στάθηκε εκεί, καιγόμενος μπροστά στα μάτια του εκκλησιάσματος, σαν το σύμβολο των παθών του Χριστού να είχε ξαφνικά γίνει μια ζωντανή προειδοποίηση. Και αυτό που είδαν πάνω από την εκκλησία έκανε όλη τη στιγμή να φαίνεται ακόμα πιο βαριά. Ένα φωτεινό φως σε σχήμα σταυρού εμφανίστηκε στον ουρανό πάνω από την Ιερουσαλήμ. Δεν ήταν σκορπισμένο στον ορίζοντα. Φαινόταν να επικεντρώνεται πάνω από την περιοχή όπου βρισκόταν η εκκλησία, λάμποντας μέσα στον σκοτεινό αέρα σαν ένα σημάδι τοποθετημένο πάνω από την πόλη. Μερικοί μάρτυρες είπαν ότι έμοιαζε με έναν λαμπερό σταυρό που αιωρούνταν στον ουρανό. Άλλοι είπαν ότι τα ίδια τα σύννεφα είχαν σχηματίσει το σχήμα ενός σταυρού, με μια μακριά κάθετη γραμμή και μια καθαρή οριζόντια γραμμή που τον διαπερνούσε. Για αρκετά λεπτά, οι άνθρωποι στέκονταν στους δρόμους κοιτάζοντας ψηλά σιωπηλοί. Ένας φλεγόμενος σταυρός μέσα, ένας λαμπερός σταυρός από πάνω, ένα σύννεφο σε σχήμα σταυρού πάνω από την Ιερουσαλήμ. Για τους πιστούς, το μήνυμα ήταν αδύνατο να αγνοηθεί. Η Έξοδος 3 αναφέρει τον Μωυσή που είδε μια βάτο που καιγόταν από φωτιά, αλλά δεν καταναλώθηκε. Από αυτή τη φωτιά, ο Θεός κάλεσε το όνομά του. Η φλόγα δεν ήταν απλώς ένα θαύμα. Ήταν μια κλήση για ακρόαση. Και το Ματθαίος 24:30 λέει: «Και τότε θα φανεί το σημάδι του Υιού του ανθρώπου στον ουρανό». Κανείς δεν πρέπει να χρησιμοποιεί στιγμές σαν αυτή για να ορίζει ημερομηνίες ή να σπέρνει πανικό. Αλλά η εικόνα του Σταυρού, που εμφανίζεται 2 φορές σε φωτιά από κάτω και σε φως από πάνω, μετέφερε ένα μήνυμα. Θυμηθείτε τον Σωτήρα. Η 1η Κορινθίους 1:18 λέει: «Το μήνυμα του Σταυρού είναι η δύναμη του Θεού σε όσους σώζονται». Ίσως λοιπόν αυτό δεν ήταν μόνο μια προειδοποίηση κρίσης. Ίσως ήταν έλεος που καλούσε από μέσα στην εκκλησία και μετά έλαμπε πάνω από την Ιερουσαλήμ πριν ο κόσμος ξεχάσει εντελώς τον Σταυρό. Η πρώτη δόνηση ήταν αδύναμη, αλλά ο ήχος από κάτω δεν ήταν. Σε όλη την παλιά πόλη οι άνθρωποι ένιωσαν μια αχνή δόνηση μέσα από τις πέτρες. Δεν ήταν αρκετά δυνατή για να ρίξει τους ανθρώπους στο έδαφος. Δεν διέλυσε κτίρια, αλλά ήταν αρκετή για να σταματήσει τις συζητήσεις, να τραντάξει τα παράθυρα και να κάνει τους προσκυνητές να κοιτάζονται και μεταξύ τους με φόβο στα μάτια τους. Η Ιερουσαλήμ είχε ήδη δει νερό, παράξενους ουρανούς, καταραίων έδαφος και σημάδια που οι άνθρωποι δεν μπορούσαν εύκολα να ξεχάσουν. Αλλά τώρα η αναστάτωση ερχόταν από κάτω. Κοντά στο όρος των ελαιών, οι τουρίστες ανέφεραν ότι άκουσαν ένα βαθύ βουητό κάτω από τα πόδια τους. Ούτε βροντές, ούτε κίνηση, κάτι χαμηλότερα, κάτι θαμμένο. Κάποιοι το περιέγραψαν ως έναν κούφιο ήχο, σαν πέτρα που απαντούσε σε πέτρα, στο σκοτάδι, κάτω από την πόλη. Για λίγα δευτερόλεπτα, η αρχαία πλαγιά του λόφου φάνηκε να δονείται με μια κρυφή πίεση και μετά όλα σταμάτησαν ξανά. Λίγο αργότερα, άρχισαν να κυκλοφορούν αναφορές ότι οι σεισμικοί αισθητήρες είχαν εντοπίσει ασυνήθιστη δραστηριότητα κάτω από την περιοχή του όρους του ναού. Οι μετρήσεις δεν περιγράφηκαν ως μεγάλος σεισμός, αλλά ως επαναλαμβανόμενη υπόγεια κίνηση, μικρή, παλμή και δονήσεις που επικεντρώθηκαν κοντά σε μία από τις πιο ιερές και αμφισβητούμενες τοποθεσίες στη γη. Αυτή η λεπτομέρεια άλλαξε τα πάντα, επειδή στην Ιερουσαλήμ η τοποθεσία έχει σημασία. Ένας σεισμός κάτω από ένα άδειο χωράφι είναι ένα πράγμα. Ένας σεισμός κάτω από το όρος του ναού είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Αρχαιολόγοι και μηχανικοί φέρονται να στάλθηκαν για να εξετάσουν τα θεμέλια και τις γύρω κατασκευές. Το έργο τους ήταν πρακτικό. Ελέγξτε για ζημιές, μετρήστε τη σταθερότητα και βεβαιωθείτε ότι οι αρχαίες πέτρες δεν μετακινούνταν μετά τις καταιγίδες και τους μετασεισμούς. Αλλά κατά την επιθεώρηση της περιοχής, οι ομάδες φέρονται να παρατήρησαν κάτι παράξενο. Όταν ορισμένα τμήματα πέτρας χτυπήθηκαν ή σαρώθηκαν, έδωσαν πίσω έναν κύλο συντονισμό, σαν να υπήρχε κενός χώρος κάτω από στρώματα βράχου. Στη συνέχεια ήρθε ο ισχυρισμός που έστειλε την ιστορία ακόμη παραπέρα. Σαρώσεις ραντάρ με τη βοήθεια τεχνητής νοημοσύνης φέρεται να αποκάλυψαν περιγράμματα κάτω από την επιφάνεια στενούς διαδρόμους, σφραγισμένους θαλάμους και κατασκευές που έμοιαζαν με σύραγγες κρυμμένες κάτω από τα αρχαία θεμέλια. Κάποιοι φαίνονταν ασυνήθιστα ευθύς. Άλλοι φαίνονταν να συνδέονται σε γωνίες πολύ ακριβείς για να τις απορρίψουν εύκολα.
Οι αναφορές ισχυρίζονταν ότι αυτοί οι χώροι παρέμειναν αθέατοι για σχεδόν 3.000 χρόνια, θαμμένοι κάτω από την ιερή μνήμη της πόλης. Και αμέσως ένα όνομα υψωνόταν πάνω από κάθε συζήτηση. Ο Σολομών. Το πρώτο βασιλέον 6 περιγράφει την κατασκευή του ναού του Σολομώντα, του οίκου που κατασκευάστηκε για το όνομα του Κυρίου. Το κεφάλαιο δίνει λεπτομέρειες για την πέτρα, τον κέδρο, τα εσωτερικά δωμάτια, τις μετρήσεις στους θαλάμους και τον ιερό σχεδιασμό. Δεν χτίστηκε τυχαία. Χτίστηκε με τάξη, με ευλάβεια, με σκοπό. Έτσι, όταν οι αναφορές μιλούσαν για κρυφούς διαδρόμους και σφραγισμένους θαλάμους κάτω από το όρος του ναού, πολλοί πιστοί δεν μπορούσαν παρά να αναρωτηθούν. Θα μπορούσε αυτό να συνδεθεί με τον αρχαίο κόσμο του ναού, του Σολομώντα? Θα μπορούσαν αυτά να είναι ξεχασμένα περάσματα υπηρεσιών, αποθήκες, χώροι θεμελίωσης ή κάτι ακόμη πιο σημαντικό? Κανείς δεν πρέπει να ισχυρίζεται περισσότερα από όσα είναι γνωστά. Οι κρυφές δομές κάτω από την Ιερουσαλήμ δεν είναι αδύνατες. Η πόλη έχει χτιστεί, καταστραφεί, θαυτεί και ξαναχτιστεί εδώ και χιλιάδες χρόνια. Αλλά ο χρόνος ήταν βαρύς. Μετά τις καταιγίδες, μετά τα παράξενα σημάδια, μετά το άνοιγμα του εδάφους, η ιερή πόλη φαινόταν να αποκαλύπτει ένα άλλο στρώμα. Αυτή τη φορά, όχι πάνω από τον ουρανό, όχι στους δρόμους, αλλά κάτω από το μέρος όπου κάποτε βρισκόταν ο ναός. Και αν αυτοί οι σφραγισμένοι θάλαμοι υπάρχουν πραγματικά, τότε η Ιερουσαλήμ μπορεί όχι μόνο να σύεται, αλλά μπορεί να θυμάται. Τώρα η σεισμική δόνηση κινείται πέρα από τις πέτρες της Ιερουσαλήμ και στις αίθουσες των εθνών. Οι δρόμοι της ιερής πόλης δεν είναι το μόνο μέρος υποπίεση. Σε όλο τον κόσμο, οι κυβερνήσεις μιλούν, οι συμμαχίες μετατοπίζονται και η Ιερουσαλήμ γίνεται για άλλη μια φορά το κέντρο μιας παγκόσμιας διαμάχης. Αυτό που ξεκίνησε ως σημάδια στον ουρανό, δονήσεις κάτω από το έδαφος και παράξενες αναφορές κοντά σε ιερούς τόπους, φτάνει τώρα στη διπλωματία, την πολιτική και την προφητεία. Οι πρώην σύμμαχοι δεν ακούγονται πλέον ενωμένοι. Ορισμένες δυτικές κυβερνήσεις κάλεσαν πρόσφατα το Ισραήλ να σταματήσει την επέκταση των οικισμών και να διατηρήσει το ιστορικό status quo στους ιερούς τόπους της Ιερουσαλήμ, προειδοποιώντας ότι οι εντάσεις θα μπορούσαν να επιδεινωθούν ακόμη περισσότερο. Η Ιορδανία έχει επίσης επικρίνει έντονα τους Ισραηλινούς περιορισμούς και τις ενέργειες γύρω από τους ιερούς τόπους της Ιερουσαλήμ, αποκαλώντας τους παραβιάσεις που θα μπορούσαν να πυροδοτήσουν την περιοχή. Τα Ηνωμένα Έθνη παραμένουν μια άλλη πηγή πίεσης. Ο ΙΤΕ και πολλές χώρες θεωρούν την Ανατολική Ιερουσαλήμ ως κατεχόμενη περιοχή. Ενώ το Ισραήλ ισχυρίζεται ότι η Ιερουσαλήμ είναι η πρωτεύουσά του, αυτή και μόνο η διαφωνία κάνει κάθε απόφαση στην πόλη να φαίνεται εκρηκτική. Ένα κλείσιμο δρόμου, μια αστυνομική κίνηση, μια ανασκαφή, μια συγκέντρωση προσευχής ή μια πολιτική δήλωση μπορούν γρήγορα να μετατραπούν σε διεθνή κρίση. Το Reuters ανέφερε πρόσφατα ότι τα νέα Ισραηλινά σχέδια στην Ανατολική Ιερουσαλήμ έχουν καταδικαστεί από την UNRA, η οποία κατηγόρησε το Ισραήλ ότι παραβιάζει το διεθνές δίκαιο. Στο εσωτερικό του Ισραήλ, η πίεση δεν είναι μόνο εξωτερική. Διαμαρτυρίες έχουν γεμίσει τους δρόμους στην Ιερουσαλήμ και σε όλη τη χώρα, με τους πολίτες να είναι διχασμένοι για την ηγεσία των πόλεμων, τους ομήρους, την ειρήνη, την ασφάλεια και τη μελλοντική κατεύθυνση του έθνους. Κάποιοι απαιτούν ισχυρότερη ασφάλεια, άλλοι απαιτούν συμφωνία. Κάποιοι φοβούνται ότι το Ισραήλ εγκαταλείπεται. Άλλοι φοβούνται ότι το έθνος οθείται βαθύτερα στην απομόνωση. Αναφορές από το 2025 περιέγραφαν χιλιάδες άτομα που συμμετείχαν σε αντικυβερνητικές διαδηλώσεις στην Ιερουσαλήμ, δείχνοντας πόσο έντονη έχει γίνει η εσωτερική ένταση. Και έπειτα έρχονται οι φωνές ισχυρών δημόσιων προσώπων, προσθέτοντας μεγαλύτερη αβεβαιότητα. Όταν οι μεγάλοι ηγέτες επικρίνουν το Ισραήλ, έστω και έμμεσα το σοκ εξαπλώνεται γρήγορα. Οι τίτλοι ειδήσεων κινούνται πιο γρήγορα από τη διπλωματία. Οι εχθροί γίνονται πιο θορυβώδεις. Οι σύμμαχοι γίνονται επιφυλακτικοί. Και το Ισραήλ, περιτριγυρισμένο από εχθρότητα και καχυποψία, αρχίζει να φαίνεται πιο μόνο στην παγκόσμια σκηνή. Για τους αναγνώστες της βίβλου εδώ, είναι που η στιγμή γίνεται βαθιά απογοητευτική. Το Ζαχαρίας 12:3 λέει: «Η Ιερουσαλήμ θα γίνει βαριά πέτρα για τους λαούς και όλοι όσοι προσπαθήσουν να τη σηκώσουν θα βλάψουν τον εαυτόν τους». Το εδάφιο δεν περιγράφει την Ιερουσαλήμ ως ένα μικρό ζήτημα. Περιγράφει την πόλη ως ένα βάρος πολύ βαρύ για να το χειριστούν τα έθνη. Αυτό ακριβώς είναι που βλέπει ο κόσμος σε συμβολική μορφή. Όλοι έχουν μια άποψη για την Ιερουσαλήμ. Όλοι θέλουν να επηρεάσουν την Ιερουσαλήμ. Όλοι μιλούν για ειρήνη, ασφάλεια, σύνορα, δικαιώματα, ιστορία και ιερούς τόπους. Αλλά όσο περισσότερο τα έθνη τείνουν προς την πόλη,
τόσο βαρύτερη γίνεται. Το Ισραήλ μπορεί να έχει όπλα, μπορεί να έχει νοημοσύνη, μπορεί να έχει ισχυρούς φίλους. Αλλά η προφητεία μας υπενθυμίζει ότι έρχεται μια στιγμή που η ανθρώπινη δύναμη δεν είναι αρκετή. Και όταν η Ιερουσαλήμ γίνεται πολύ βαριά για να τη σηκώσει ο κόσμος, το ερώτημα δεν είναι πλέον μόνο πολιτικό, γίνεται πνευματικό. Και τώρα το ερώτημα παραμένει τι υποτίθεται ότι κάνουμε με όλα αυτά. Δεν είναι κάθε παράξενο θέαμα προφητεία. Δεν είναι κάθε καταιγίδα μια τελική προειδοποίηση. Δεν πρέπει κάθε ήχος, σκιά, ρογμή ή λάμψη φωτός να αντιμετωπίζεται ως διακήρυξη εξ ουρανού. Η σοφία έχει σημασία. Η διάκριση έχει σημασία. Η Γραφή δεν καλεί ποτέ τους πιστούς να πανικοβάλλονται, να κυνηγούν φήμες ή να ορίζουν ημερομηνίες που μόνο ο Πατέρας γνωρίζει. Αλλά η Γραφή μας καλεί να είμαστε σε εγρήγορση. Ο Ιησούς είπε στο κατά Ματθαίον 24:42 «Αγρυπνείτε λοιπόν διότι δεν εξεύρετε ποια ώρα έρχεται ο Κύριος σας». Αυτή η λέξη δεν είναι παθητική. Δεν σημαίνει να κοιτάς τον ουρανό με φόβο. Σημαίνει να ζεις ξύπνιος. Σημαίνει ότι αναγνωρίζουμε ότι ο κόσμος είναι εύθραυστος, τα έθνη είναι ανήσυχα και η ανθρώπινη καρδιά μπορεί να τυφλωθεί, ακόμα και όταν οι προειδοποιήσεις στέκονται ακριβώς μπροστά της. Η Ιερουσαλήμ έφερε πάντα ένα βάρος που καμία άλλη πόλη δεν κουβαλάει. Βασιλιάδες έχουν πολεμήσει για αυτήν. Προφήτες έχουν κλάψει για αυτήν. Προσκυνητές έχουν διασχίσει ωκεανούς για να προσευχηθούν εκεί. Αυτοκρατορίες έχουν προσπαθήσει να την κατέχουν, να τη διαιρέσουν, να τη σφραγίσουν, να την μετονομάσουν και να την ελέγξουν. Ωστόσο, παραμένει στο επίκεντρο της βιβλικής ιστορίας, εξακολουθώντας να τραβάει τα βλέμματα όλου του κόσμου. Γι' αυτό στιγμές σαν κι αυτές νιώθουν τόσο βαριές. Οι άνθρωποι δεν παρακολουθούν μόνο τα γεγονότα, αλλά παρακολουθούν και την Ιερουσαλήμ. Και όταν η Ιερουσαλήμ τρέμει, ο κόσμος ακούει διαφορετικά. Το μήνυμα δεν πρέπει να είναι ο φόβος. Ο φόβος κάνει τους ανθρώπους να τρέχουν προς κάθε κατεύθυνση. Αλλά η φωνή του Θεού καλεί τους ανθρώπους πίσω στη σωστή κατεύθυνση. Το 2 Χρονικών 7:14 λέει «Αν ο λαός μου που καλείται με το όνομά μου ταπεινωθεί και προσευχηθεί και ζητήσει το πρόσωπό μου, τότε θα ακούσω από τον ουρανό». Αυτή είναι η απάντηση που αναζητά ο ουρανός. Ταπεινότητα, προσευχή, μετάνοια και μια καρδιά πρόθυμη να επιστρέψει. Ίσως αυτά τα γεγονότα να είναι σημάδια. Ίσως κάποια να είναι. Φυσικά ίσως κάποια να παρεξηγούνται, ίσως κάποια να εξηγηθούν αύριο. Αλλά ακόμα και αν κάθε λεπτομέρεια λάβει μια γήινη εξήγηση, μια αλήθεια παραμένει. Υπενθυμίζεται στον κόσμο ότι η ανθρώπινη δύναμη δεν είναι αρκετή. Οι κυβερνήσεις δεν μπορούν να σώσουν την ψυχή. Η τεχνολογία δεν μπορεί να φημώσει την αιωνιότητα. Ο πλούτος δεν μπορεί να αγοράσει ειρήνη με τον Θεό. Και κανένα έθνος δεν μπορεί να σηκώσει το βάρος της Ιερουσαλήμ χωρίς να τρέμει κάτω από το βάρος του. Η βίβλος λέει στον Ψαλμό 122:6 «Προσεύχεστε για την ειρήνη της Ιερουσαλήμ. Θα ευημερήσουν όσοι σε αγαπούν». Αυτή δεν είναι απλώς μια πολιτική δήλωση. Είναι μια πνευματική εντολή. Προσευχηθείτε για ειρήνη. Προσευχηθείτε για έλεος. Προσευχηθείτε για σοφία. Προσευχηθείτε για τους αθώους. Προσευχηθείτε για ηγέτες. Προσευχηθείτε να γυρίσουν οι καρδιές πριν να είναι πολύ αργά. Γιατί η μεγαλύτερη προειδοποίηση δεν είναι ότι ο ουρανός μπορεί να αλλάξει ή η γη μπορεί να συστεί ή τα έθνη μπορεί να διχαστούν. Η μεγαλύτερη προειδοποίηση είναι ότι οι άνθρωποι μπορούν να δουν όλα αυτά τα πράγματα και παρόλα αυτά να αρνηθούν να ξυπνήσουν. Ας είναι λοιπόν αυτό το τελευταίο μήνυμα. Μην ζείτε αφηρημένοι. Μην ζείτε κοιμισμένοι. Μην αφήνετε τον φόβο να κυριαρχεί στην καρδιά σας. Κοιτάξτε τον Χριστό. Επιστρέψτε στην προσευχή. Περπατήστε στην αγιότητα. Και να θυμάστε ότι ακόμα και όταν ο κόσμος φαίνεται ασταθής, ο Θεός εξακολουθεί να βρίσκεται στο θρόνο. Αν αυτό το μήνυμα σας ξύπνησε κάτι στην καρδιά, κάντε like σε αυτό το βίντεο, σχολιάστε τις σκέψεις σας παρακάτω και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες βιβλικές ενημερώσεις. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε και ήθε ο Θεός να μας δώσει σοφία, θάρρος και ειρήνη σε αυτές τις αβέβαιες μέρες και να είμαστε πνευματικά αφυπνισμένοι. Ο κόσμος μπορεί να τρέμει, αλλά ίσως το βαθύτερο ερώτημα είναι το εξής. Προς τι οδηγούν όλα αυτά? Η Ιερουσαλήμ έχει βιώσει πολέμους, καταστροφές, φόβο και αβεβαιότητα για χιλιάδες χρόνια. Κι όμως σε κάθε γενιά, ένα πράγμα δεν έχει εξαφανιστεί ποτέ από την Ιερή Πόλη. Η προσευχή. Και ίσως αυτό είναι που έχει μεγαλύτερη σημασία αυτή τη στιγμή. Όχι ο φόβος, όχι ο πανικός, όχι οι ατελείωτες εικασίες, αλλά η πίστη.
Γιατί όταν οι άνθρωποι κοιτάζουν τα παράξενα γεγονότα γύρω από την Ιερουσαλήμ, τα ασυνήθιστα σημάδια, την αυξανόμενη ένταση, την αβεβαιότητα που εξαπλώνεται σε όλο τον κόσμο, γίνεται εύκολο να νιώσουν συγκλονισμένοι. Πολλοί άνθρωποι σήμερα ανησυχούν για το μέλλον. Βλέπουν τις συγκρούσεις να αυξάνονται μεταξύ των εθνών. Βλέπουν τις καταστροφές να εντείνονται. Νιώθουν την πίεση, τη διχόνοια και το σκοτάδι να εξαπλώνονται σε όλο τον κόσμο γύρω τους. Αλλά η βίβλος δεν λέει ποτέ στους πιστούς να ζουν με φόβο. Ξανά και ξανά η Αγία Γραφή καλεί τους ανθρώπους να εμπιστεύονται τον Θεό ακόμη και σε αβέβαιες εποχές. Ο Ψαλμός 122:6 λέει «Προσεύχεστε για την ειρήνη της Ιερουσαλήμ». Αυτό το εδάφιο είναι κάτι περισσότερο από μια εντολή να προσευχόμαστε για μια πόλη. Είναι μια υπενθύμηση ότι η προσευχή εξακολουθεί να έχει σημασία. Σε στιγμές που ο κόσμος φαίνεται ασταθής, η προσευχή γίνεται μια πράξη πίστης. Υπενθυμίζει στους ανθρώπους ότι ο Θεός εξακολουθεί να έχει τον έλεγχο ακόμα και όταν όλα γύρω τους φαίνονται αβέβαια. Για πολλούς πιστούς δεν είναι η κατάλληλη στιγμή να χάσουν την ελπίδα. Αυτή είναι η στιγμή να πλησιάσουν τον Θεό, να προσευχηθούν περισσότερο, να εμπιστευτούν περισσότερο, να απομακρυνθούν από τον φόβο και να θυμηθούν τις υποσχέσεις Του. Επειδή σε όλη την Αγία Γραφή, μερικά από τα μεγαλύτερα θαύματα συνέβησαν στις πιο σκοτεινές στιγμές. Ο Θεός οδήγησε τον Νόε μέσα από τον κατακλυσμό. Προστάτευσε τον Δανιήλ μέσα στο λάκκο των λιονταριών. Ο Ιησούς ηρέμησε την καταιγίδα όταν οι μαθητές πίστευαν ότι επρόκειτο να πεθάνουν. Ξανά και ξανά. Η Αγία Γραφή δείχνει ότι ο Θεός δεν εγκαταλείπει τον λαό Του σε στιγμές χάους. Και ίσως αυτό είναι το βαθύτερο μήνυμα που πρέπει να ακούσουν οι άνθρωποι αυτή τη στιγμή. Όχι απλώς να παρατηρούν τα σημάδια σε όλο τον κόσμο, αλλά να εξετάζουν τις καρδιές τους, να συγχωρούν, να προσεύχονται να αναζητούν ειρήνη, να ξαναχτίζουν την πίστη όσο υπάρχει ακόμα χρόνος. Επειδή όσο αβέβαιο και αν φαίνεται το μέλλον, οι χριστιανοί πιστεύουν ότι ο Θεός παραμένει κυρίαρχος πάνω από κάθε έθνος, κάθε καταστροφή και κάθε φόβο. Ο κόσμος μπορεί να αλλάξει τα έθνη, μπορεί να τρέμουν, αλλά ο Θεός δεν αλλάζει. Και για όσους τον εμπιστεύονται, αυτή η αλήθεια φέρνει ειρήνη, ακόμα και σε δύσκολους καιρούς. Έτσι απόψε, από όπου και αν παρακολουθείτε, αφιερώστε μια στιγμή ησυχίας για να προσευχηθείτε για την οικογένειά σας, για ειρήνη, για σοφία και για τους ανθρώπους που υποφέρουν σε όλο τον κόσμο. Και αν πιστεύετε στη δύναμη της προσευχής, αφήστε αμήν στα σχόλια παρακάτω. Αν αυτό το βίντεο σας ενθάρρυνε, μην ξεχάσετε να κάνετε like, να εγγραφείτε και να μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με κάποιον που μπορεί να χρειάζεται ελπίδα σήμερα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και ήθε η ειρήνη του Θεού να είναι μαζί σας.